Αυτά μαλάκα πρόεδρε Γιάννε, άμα να εσχωράτε με εγώ είπα θα λέγα τα ποντιακά. Είμαι ασυνή κομίδια ασυμβέρεια. Ασοατάπαζαρ. Οι ατάπαζαρλίδες είχαμε αντάμωμα στο Σταυροβερίας. Ο Άγιο Τεσέτερο η γιορτή να το σήμερο. Να ευλογά μας με τα ευλογία σας. Λέει με και ο πρόεδρο. Πέει και έναν ανεκδότο. Θα λέγα το πρόεδρε, άξον. Ο Ιωρίκας κάθε ημέρα επένε στην τράπεζα και βάλε παράδας. Χιλιάρικα τώρα τότε είστε. 500.000, 600.000, αυκάσω εκατομμύριο. Ο διευθυντής πάει σου μάνα και λέει, για έλα με ρε γαϊδέρια, εσύ μέρε βρήξε τα παράδας και κάθε ημέρα 500-600 πέρσι και βάλς λέει τον. Κύριε διευθυντά λέει, εγώ ευρύκω κορόιδα βάλω στοιχήματα και κερδίζω. Και άμα κερδίσει λέει τον, βάλε και με τεμεμπά. Βάλω με λέει τον, 200.000. Πάντα 200, βάλε τα γίγα. Ρώτα με λέει τον, εσύ ντέξερτς λέει τον, άξο κύριε διευθυντά, εμέν την ανελέψ λέει, έχω 5 κάκαλα, να σχωράτε με. Μω την πίστης είπε. Στην εφημερίδα κάποτε δέβαξε ένας είχε 3, αυτός 5 αποκλείεται. Α, τώρα παίρνω τα παράδας λέει ο διευθυντής. Πάει το στοίχημα πάει. Κάτσε ο Ιωρίκας και έρθε διευθυντής και αυλάβω από φκά, αυλάβω. Ναι παιδίο έχεις λέει άτονε. Και αν έχω 2 λέει άτονε χάσα. Παίρνω τα παράδας διευθυντής βάλε τα στην τράπεζα. Ετοιμάει τα φεύγει λέει άτονε. Για έλα με ρε λέει άτονε. Εσύ πώς κερδίσεις αφού έχασες λέει άτονε. Με τεσένε χάσα. Αν τσεκίκα τη 2 υπαλλήλοι σε βλέψατε στον ποιος είναι, ναι λέει. Μετέιντεσεν έναν εκατομμύριο στοίχημα και είπα αυτά όταν διευθυντήσουν και πιάνε τα κάκαλα με. Ευχαριστώ πολλά να είστε καλά. Ιαν και ευλογίαν.